Νίξ Φαινόμενα, δεύτερο επεισόδιο, την ίδια μέρα, και πρέπει να ομολογήσω δεν περίμενα τόσο μεγάλη αποδοχή στο πρώτο βίντεο. Σας ευχαριστώ όλους. Και σε αυτό το βίντεο θα πάμε σε ένα θέμα έτσι λίγο πιο παιδικό. Πώς περνάμε όταν πηγαίνουμε στο σπίτι της γιαγιάς μας. Πρώτα απ' όλα, αν πεις ότι θα πας στο σπίτι της γιαγιάς, παράδειγμα 7 η ώρα, αν περάσει 7 και 5 και δεν είσαι εκεί, η γιαγιά θα σε πάρει τηλέφωνο ή θα πάρει την αστυνομία και θα πει «Απήγαγαν το εγγόνι μου». Πάντα. Να το ξέρουμε αυτό. Πας στο σπίτι της γιαγιάς και με το που θα μπεις μέσα δεν θα προλάβεις καν να πεις τίποτα. Θα σε πιάσει και θα σου κάνει ή τη τσιμπομαγουλίαση ή το ανακάτωμα του μαλλιού, ή θα σε πάρει αγκαλιά και θα σε σφίξει σαν το σουκλάκο. Αφού χαιρετηθείτε τα 4-5 πρώτα δευτερόλεπτα, μετά έρχεται η εξής κουβέντα. «Κάτσε καμάρι μου κάτω, θα φας τώρα». Με το που λέγει για την κουβέντα «θα φας», πρέπει να ξέρεις ότι έρχεται μια εντελώς διαφορετική έννοια του φαγητού, γιατί καταφθάνουν μπροστά σου μέσα στα επόμενα 5 λεπτά μια γαβάθα μπριζόλες σε σνίτσελ ή και φτεδάκια, πάντα, δεν ξέρω γιατί, έτσι κάνουν οι γιαγιάδες. Θα έχουν μπριζόλα, σνίτσελ ή και φτεδάκια όταν θα πας, πατάτες τηγανιτές, μία πίτα, πάντα μία πίτα, θα έχουν σαλάτα, δεν πρόκειται, κοκακόλα, και συνήθως θα έχουν πάρει αυτή την κοκακόλα από το Lidl ή από το Dia ή από το Μαρινόπουλο. Μη θεωρηθεί διαφήμιση αυτό, απλά το λέω, που μου τονίσκα και φεύγει όλο το ανθρατικό. Και θα κάτσουνε ακριβώς απέναντί σου και θα σε κοιτάνε μέχρι να το φας όλο. Αν αφήσεις μπουκιά είσαι άρρωστος. Αν ζητήσεις κι άλλο θα πεθάνεις από έμφραγμα. Μετά θα έχει σίγουρα κάτι γλυκό, αλλά το θέμα γλυκό παίζεται λίγο, γιατί μπορεί να έχει αυτά τα παλιακά τα γλυκά του κουταλιού, καρυδάκι, σικαλάκι, νερατζολέμονο, ή θα έχει κάτι εκείνα που είναι σαν παστάκια με μια παράξενη καφέ κρέμα μέσα. Τα τρώνε μόνο οι γιαγιάδες αυτά, και στα μνημόσυνα νομίζω το δίνουν. Και πάλι θα φας και από εκεί κάνα 2-3, δεν υπάρχει περίπτωση. Αφού περάσει η ώρα του φαγητού, αν η γιαγιά σου έχει χωνέψει ότι είσαι 19-20 χρονών, μπορεί και να σου φτιάξει καφέ, αλλιώς θα σου φτιάξει ένα γάλα κακάο με το χέμο το κακάο, και θα πιάσετε την κουβέντα. Στο θέμα της συζήτησης, όσο χρονών και να είσαι, είτε πηγαίνεις νηπιαγωγείο, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, πανεπιστήμιο και δουλειά να έχεις πάρει, η γιαγιά θα σου κάνει τις δύο εξής ερωτήσεις. Πώς πάει το σχολείο, και έχεις καμιά κοπέλα ή έχεις κανένα αγόρι. Είναι κλασικές ερωτήσεις αυτές. Και θα επιμένει μέχρι να απαντήσεις. Για το σχολείο, εντάξει, θα πεις διαβάζω γιαγιά, πολύ διάβασμα. Είναι στο Facebook ή στο YouTube, βλέπεις εμένα. Και για την κοπέλα ή το αγόρι δεν θα μιλήσεις, θα προσπαθείς να το αποφύγεις, αλλά έχουν περάσει γερμανική κατοχή, ξέρουν να αποσπούν μυστικά. Μετά μπορείτε να πείτε κάτι οικογενειακό, σπανίως. Μπορεί να, σίγουρα θα θυμηθεί. Τυχαίως θα πάρει κάποια θεία σου από το χωριό τηλέφωνο εκείνη τη στιγμή και θα πει «Α, έχω και το παιδί εδώ, να στο δώσω να μιλήσεις». Και η καημένη θεία που είναι κουφάλογο θα φωνάζει το τηλέφωνο και θα φωνάζει και εσύ και θα συνεννοηθείς για κάνα τέταρτο. Αφού περάσει, ρε παιδί μου, και αυτό το ευχάριστο το συμβάν, μετά έρχεται η ώρα να φύγεις. Μόλις χαιρετιέστε με τη γιαγιά και πας να φύγεις στην πόρτα, σε πιάνει το χέρι, λέει «Περίμενε». Πάει στην ντουλάπα, κάτω από κουτιά, είναι εκεί που βάζει τη σύνταξη. Όλες οι γιαγιάδες. Ή στην ντουλάπα, εκεί που έχει τα ταγέρια για την εκκλησία, στην καλή την τσάντα. Και βγάζει ένα 10 ευρώ, 20 ευρώ πάντα και στο δίνει έτσι. Πάρ' το αυτό. Λες, όχι, για εντάξει, έχω λεφτά, μου δίνει ο μπαμπάς, μου δίνει η μαμά, δεν χρειάζεται.
Σε παρακαλώ, θα το πάρεις αυτό, να πιεις ένα καφέ, να πάρεις μια τσίχλα με το 20€. Ή άμα δεν το παίρνεις, θα σου κάνει εκείνη την κορυφαία κίνηση που δεν πιστεύω να μην το κάνει καμία γιαγιά, που σου βάζει το χέρι μέσα στην τσέπη με το λεφτό, στο πιάνει και σου κάνει σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Και αφού σου κάνει αυτό, χαιρετάς τη γιαγιά και σου λέει θα έρθεις να με ξαναδείς, έτσι. Θα ήθελα να μην πάρεις και κανένα τηλέφωνο, να μου λες πως περνάς. Και εννοείται πως θα πάρεις τηλέφωνο μετά από 2 μήνες. Θα πάρεις τηλέφωνο, αλλιώς θα σε πάρει αυτή. Πρέπει να παίρνεις εσύ τηλέφωνο τη γιαγιά, να μην την αφήνεις να σε παίρνει αυτή τηλέφωνο. Γιατί παίρνει σε άκυρες ώρες. Αυτό είχα να σας πω. Ελπίζω να ταυτιστήκατε με όσα είπα. Haters gonna hate, trolls gonna troll. Αφιερωμένο στις γιαγιάδες μας που αγαπάμε όλοι. Γεια σας.